Λέγεται «Ιουνά το σώμα» και έχει ως μότο ένα στίχο του Σικελιανού, ίσως αυτός ήταν και η αφετηρία που άρχισε να το γράφω, «Ο μυστικά κατορθωμένο σώμα». Το πρώτο μέρος. «Ιουνά το σώμα που υψώνεται σαν ίσχος, σώμα γυναίκας που γοργά δημοσιαλικά κινείται, που ανθίζει και το χειμώνα ακόμα, που αλλάζει όσα νεκρώνουν κύτταρά του σε ρόδινη φρέσκια σάρκα, που δίνει τις δικές του προσταγές για έλαες επιθυμίες, για σμίξιμο και συντάσπιση με ένα άλλο σώμα». Υμνώ και το κουρασμένο σώμα της γυναίκας, το λυγισμένο από το μόχθο κάθε μέρας, το φυραμένο με στεγνωμένους τους φθηνούς, το σώμα που το απειλεί ακινησία, το φροντισμένο από την ηλικία, την αρρώστια, που ενώ ξέρει πως τελικά νικάει ο θάνατος, δεν παραδίδεται αναφόρος στη σωρά. Το δεύτερο. Υμνώ τα πόδια που δεν αγγίζουν λες τη γη, σαν να ήσανε αέρινα, τις γάμπες σαν σπαθιά που σκίζουνε στα δυο και το πιο βαθύ σκοτάδι, τα συμβίβαστα γόνατα, τους γλυπτούς μυρούς που προλιένουν ως τα κατάγραφα της συνευρέσεις, τους διπλοθόλωτους βλουτούς, του θαραγίτους, το σχίσιμο του κόλπου, το κλειδί της ειδονής. Υμνώ και τα πόδια με τους πρισμένους αστραγάλους, τα κότσια, τις τριχωμένες γάντες, τις χοντρές, με εξογκωμένες φλέβες, παγωμένες από κυρσούς, τα τσακισμένα γόνατα της δουλειάς, της ορθοστασίας, τα παχιά μεριά με βούλες από την κυταρίτιδα, τις αδρόσιστες συγκαμμένες μέσα παριές τους, τα κρεμαστά καπούλια με τους απόκριφους καημούς. Το τρίτο. Υμνώ τα όρθια στήθη, όπως των αγαλμάτων, στο χάιδεμα άγουρα, στο χούφτιασμα γινωμένα, με ρόγες κόκκινες όπως οι άγριες φράουλες, τα μπράτσα που ξέρουν να αγκαλιάζουν, το στιτό λαιμό, τις πλάτες επίπεδες και ανθεκτικές, τη χορευτική κοιλιά με όσες χρειάζονται καμπύλες, με το χρυσό της χνούδι ακίνανδο να περιμένει. Υμνώ και τις χαλαρές κοιλιές μανάδων, με ουλές από κεσαρικές τομές, από ενσυνήσεις, τα προκύλια γυναικών με το αδιφάγο λίπος, μοναδική απόλαυσή τους, τις κυρτωμένες πλάτες, τα μπράτσα τα πλαδαρά με τις αξίριστες μασχάλες, τους γερτούς τραχύλους, τους έρημους κούφιους κόρφους, με τους βυσμένους πόθους, τις άσβηστες ωρέψεις. Το τέταρτο. Υμνώ το πρόσωπο που η ομορφιά του σε θαμπώνει, το πρόσωπο με τα αρτίθαστα, ηλεκτροφόρα του μαλλιά, τα ματοτσίνουρα που αναβοσβήνουνε το φως, τη μύτη λεπτόγραμμη όπως πλώει καϊκού, την τέλεια γεωμετρία των χιλιών με το πηγούνι, το στόμα που στον έρωτα στάζει ροδόνερο και λόγια. Υμνώ τα μάτια που καθρεφτίζουν δύο απρόβλεπτα πελάγι. Υμνώ και το πρόσωπο που η ομορφιά το εγκαταλείπει. Ή τρομαγμένη κρύβεται στο βάθος των ματιών. Το πρόσωπο το σκαμμένο από αγκαθωτές ρητίδες. Με βλέμμα πύλινο, στεγνό, με βλέφαρα άδειες φούσκες, με φρύδια αθέριστα χωράφια, το πάνω χείλη τριχωτό, με κρεατοελιές τα χαμηλά της μύτης, το πηγούνι. Υμνώ το πρόσωπο που το τύλιξε μια σταχτιά σκιά.
πέμπτο. Υμνώ τα χέρια που δίνουν μορφή στην ύλη, που γράφουν στο χαρτί, στη γραφομηχανή, στον υπολογιστή, που σιωπώντας ξέρουν να μιλούν. Τα σημαίνια χέρια που σφίγγουν, φορτεύουν, αποχαιρετούν για πάντα. Τα χέρια που πιάνουν ό,τι ακάθαρτο, μένοντας αθώα, που ανασηκώνουνε μωρά, αρρώστους, πληγωμένους. Υμνώ τα δάχτυλα που αγγίζουν όργανα και χαρίζουν μουσική. Υμνώ τα χέρια που βαριά δουλεύουν, τα κτρασιά, τα μασημένα από μηχανές, τα ματωμένα από εργαλεία, τα καταπονεμένα από τη λάτρα του σπιτιού, τα δάχτυλα με τα ραγισμένα, ξεφλουδισμένα νύχια. Υμνώ τα χέρια που παίρνουν όπλα για την ελευθερία. Τώρα όμως μόνο αφού εξετάσω και βεβαιωθώ πως η ελευθερία που υπόσχονται δεν είναι μια νέα σκλαβιά. Έξι. Υμνώ και το σώμα του άντρα, όμως αυτό λιγότερο. Ίσως γιατί λιγότερο με εμπνέει, λιγότερο το παρατηρώ. Ίσως γιατί δεν διαφέρει τόσο πολύ από τις γυναίκες. Πάντως υμνώ το αρμονικό, το αθλητικό του σώμα, όπως και το ακροτηριασμένο σε πολέμους, σε ατυχήματα, το σώμα σε γιορτή, σε συντροφιά, σε στοχασμό. Κυρίως το υμνώ όπως το ύμνησαν λήπτες και ζωγράφοι. Υμνώ το κατορθωμένο σώμα, σε όλες τις εποχές, όχι μονάχα στη νεαρινή την πρώτη, που όλα τα σώματα είναι από μόνα τους ωραία. Υμνώ το σώμα που διασχίζει τους καιρούς, όπως καράβι τους ωκεανούς, που συνεχίζει παρά τα ρήγματα, τις ζημιές, τις αβαρίες, που μπορεί να αναγνωρίζει όλες τις δικές του απώλειες. Το έβδομο και τελευταίο μέρος. Υμνώ το σώμα που πλάθει τη συνείδησή μου, που φυλάει σε μια τρυψώνα του όσα τη διαφεύγουν, που γεννάει αισθήσεις, σκέψεις, τη μηλιά μου. Το σώμα που όταν χαθεί θα ζει μέσα στις δικές μου λέξεις. Αυτό που μου γέννησε και τη λέξη χρόνος. Γιατί χωρίς το ανθρώπινο κορμί, χρόνος δεν υπάρχει. Ή κι αν υπάρχει, ποτέ δεν αποκτάει νόημα. Υμνώ το σώμα που με αντέχει. Δεν έχει βαρεθεί. Δεν έχει αποτινάξει από πάνω σου. Το σώμα που ό,τι κι αν το κάνω, με μεταφέρει, με μετακινεί, με κρατάει ορθό. Υμνώ το απόλυτο σώμα, το σώμα όλων, το δικό μου που με καλύπτει, με έχει σφιχτά αγκαλιασμένο, αυτό που μαζί μια μέρα θα τελειώσουμε.